Ο τίτλος του βιβλίου είναι «Η αγάπη είναι πόλεμος». Είναι ένας τίτλος που κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση σε όσους τον ακούν. Δεν αφήνει κανέναν ασυγκίνητο. Όλοι έχουν κάτι να μου πούν σχετικά, ένα σχόλιο να κάνουν. Όλοι λένε «Ναι, έχεις δίκιο, η αγάπη είναι πόλεμος» ή «Ναι, είναι, δεν είναι» ή «Είναι χειρότερο και από πόλεμος». Θέλω να πω ότι για μένα η αγάπη δεν είναι μόνο πόλεμος, είναι και πόλεμος. Δεν θέλω να είναι μόνο πόλεμος. Ο τίτλος του βιβλίου προέκυψε από ένα απόσπασμα του Ζορζ Ταμπουάζ, το οποίο αναφέρει «Η αγάπη είναι πόλεμος, ειρήνη, ανακοχή, θάνατος και ζωή που βασιλεύουν εκ περιτροπής». Για μένα λοιπόν η αγάπη, η κάθε είδους αγάπη, όχι μόνο αυτή που γεννιέται ανάμεσα σε έναν άντρα και μια γυναίκα, αλλά η κάθε είδους αγάπη ανάμεσα σε δύο ανθρώπους είναι όλα αυτά. Όχι μόνο πόλεμος, αλλά βέβαια είναι και πόλεμος. Πόλεμος με εχθρούς που ούτε καν μπορείς να φανταστείς. Ξεκίνησα να γράφω αυτό το βιβλίο σμπρωγμένη από δύο ανάγκες που είναι κυρίαρχες μέσα μου, από δύο ιδιαίτερα χαρακτηριστικά μου. Το πρώτο είναι η ανάγκη μου να μελετάω εμένα, να με αναλύω, να προσπαθώ να με κατανοήσω, να με καταλάβω και να με αποδεχτώ. Και στη συνέχεια, με βάση αυτό, να προσπαθήσω να καταλάβω και να αποδεχτώ και τους άλλους. Γιατί θεωρώ ότι η ανάγκη μας να αποδεχτούμε τους άλλους είναι πολύ βαθιά ριζωμένη μέσα μας και είναι το ίδιο δυνατή με την ανάγκη μας να αποδεχτούν οι άλλοι εμάς. Όταν όμως έχουμε συνεχώς γύρω μας στεγανά, όταν υψώνουμε γύρω μας αδιάβλητα αξιώματα, ορισμούς, αφορισμούς, δεν μπορούμε να καταλάβουμε τον άλλον. Πρέπει πρώτα να καταλάβουμε ότι ο καθένας έχει το λόγο του και το χρόνο του και τον τρόπο του για ό,τι κάνει. Πρώτα πρέπει να καταλάβουμε τον λόγο και τον χρόνο και τον τρόπο του άλλου και έπειτα να τον αποδεχτούμε ή να τον απορρίψουμε, αλλά πρώτα να τον καταλάβουμε. Η ανάγκη μου λοιπόν να καταλάβω καταρχήν τον εαυτό μου και έπειτα τους ανθρώπους γύρω μου ήταν ο πρώτος λόγος που με έσπρωξε να γράψω αυτό το βιβλίο. Ο δεύτερος είναι μια μεγάλη αγάπη που έχω για τον λόγο ως μέσο έκφρασης και κυρίως για τον γραπτό λόγο. Είχα από πάντοτε μια μεγάλη ευκολία και μια μεγάλη αγάπη με τις λέξεις. Και είχα από πάντοτε επίσης μια συνήθεια, κάτι που είναι σαν αιμονή κυριολεκτικά μέσα μου, οτιδήποτε βλέπω, ακούω, οτιδήποτε νιώθω, να το περιγράφω εξαντλητικά μέσα μου με ένα πλήθος από λέξεις, από επίθετα, από προσδιορισμούς, παρομοιώσεις, μεταφορές. Για μένα, ας πούμε, ποτέ ένας ουρανός με σύννεφα δεν είναι απλά ένας συννεφιασμένος ουρανός. Είναι ένας ουρανός ανήσυχος, βαρύς, απειλητικός, ταραγμένος, χαμηλός, ανταριασμένος. Δεν είναι όμως ποτέ ένας συννεφιασμένος ουρανός. Ή επίσης ένα κόκκινο δεν είναι ποτέ ένα απλό κόκκινο. Είναι ένα κατακόκκινο χρώμα με χρυσαφιές πιτσιλιές, με πορφυρές αντάβιες. Έχω αυτή την αιμονή να περιγράφω εξαντλητικά μέσα μου οτιδήποτε περνάει μέσα μου. Και θέλω να το παίρνω, να το βάζω στο κέντρο, να το κυκλώνω, να γυρίζω γύρω του, να προσπαθώ να το παρουσιάσω από όλες του τις πλευρές, σε όλες του τις εκφάνσεις, σε όλες του τις αποχρώσεις. Με εγωίτευαν πάντοτε όλες αυτές οι άπειρες δυνατότητες που σου προσφέρει ο λόγος, οι διαφορετικοί τονισμοί που μπορείς να δώσεις, τα παιχνίδια που μπορείς να κάνεις με τις λέξεις, όλα αυτά που απλώνονται, αποτυπώνονται σε όλη τη μεγαλοπρέπεια, στον γραπτό κυρίως λόγο. Γιατί ο προφορικός λόγος, οι καθημερινές κουβέντες που κάνουμε, είναι όλες τόσο μετρημένες και τόσο ζυγιασμένες, ενώ όταν γράφεις τα λόγια σου μπορεί να είναι ελεύθερα, ταξιδιάρικα, παρορμητικά. Όταν γράφω εγώ, δεν χρειάζεται να μετράω και να μετριάζω τις λέξεις μου. Δεν νιώθω την ανάγκη να πετσοκόβω τις φράσεις μου, να προσέχω πάρα πολύ, να μην μου ξεφύγει λίγη ένταση παραπάνω, να μην πω μια φράση τρέλας, απόγνωσης, έρωτα. Δεν χρειάζεται να τα περνάω και να τα ξαναπερνάω όλα αυτά μέσα από το κόσκινο του μυαλού μου. Για μένα τα γραπτά μου κρατάνε την ισορροπία. Είναι το αντίβαρο
στη μετρημένη με το αλφάδι και τη μεζούρα και το υποδεκάμετρο ζωή μου, όπως και η ζωή όλων μας, νομίζω. Όταν ξεκίνησα να γράφω αυτό το βιβλίο σαν μια λεπτολόγα, περίτεχνη και εξαντλητική καταγραφή συναισθημάτων, αισθήσεων, σκέψεων. Παρόλο που, όπως σου είπα, είχα πάντοτε μια μεγάλη ευκολία με το γραπτό λόγο και το να γράφω κάθε είδους κείμενα ήταν για μένα μια μεγάλη ευχαρίστηση. Ωστόσο, δεν σκέφτηκα ποτέ να γράψω ένα μυθιστόρημα. Δεν φαντάστηκα ποτέ τον εαυτό μου ως συγγραφέα. Αλλά ο άνθρωπος εξελίσσεται μέσα από όσα ζει και αποκτάει με το χρόνο άλλες δυναμικές, άλλες ανάγκες, άλλες δυνατότητες. Έτσι λοιπόν φαίνεται πως ήρθε και για μένα κάποια στιγμή το πλήρωμα του χρόνου. Πριν 2 χρόνια περίπου, ένα καλοκαιρινό πρωινό, κοιτούσα για ώρα πολύ έναν ανταριασμένο ουρανό έξω από το παράθυρό μου. Αυτή η ανήσυχη ουρανή είναι μία από τις πολύ αγαπημένες μου εικόνες που μου αρέσει να τις κοιτάω με τις ώρες και να βυθίζομαι μέσα τους. Και έτσι όπως τον κοίταζα λοιπόν, ένιωθα να πλημμυρίζω μέσα μου με ένα πλήθος από λέξεις, με κάθε είδους επίθετα, παρομοιώσεις, μεταφορές, όλα για να περιγράψουν αυτόν τον ουρανό που έβλεπα απέναντί μου. Η ευτυχή συγκυρία ήταν ότι ήμουν μπροστά στον υπολογιστή. Τον άνοιξα λοιπόν και άρχισα να γράφω, να περιγράφω τον ουρανό που έβλεπα απέναντί μου. Και αυτόματα, χωρίς να το καταλάβω, από την περιγραφή του ουρανού πέρασα στην περιγραφή των συναισθημάτων που μου γεννούσε η εικόνα που έβλεπα και στη συνέχεια στην περιγραφή καταστάσεων από τη ζωή μου που μου γεννούσαν ανάλογα συναισθήματα. Και όλα αυτά με λέξεις, με φράσεις, με εικόνες που φαίνεται ότι τις κουβαλούσα μέσα μου από καιρό. Η διαδικασία ήταν τόσο γοητευτική, τόσο λυτρωτική, που τη συνέχισα και την επόμενη μέρα και την μεθεπόμενη, καταγράφοντας, περιγράφοντας, αναλύοντας όλα όσα σκεφτόμουν, όσα ένιωθα, όσα έβλεπα γύρω μου και με προβλημάτιζαν. Και μετά από 2 εβδομάδες είχε αποκτήσει πια αυτή η καταγραφή όχι μόνο έναν σεβαστό όγκο, αλλά είχε αποκτήσει και νου και καρδιά και ψυχή που με καλούσαν κοντά τους κάθε μέρα και με κρατούσαν κοντά τους όλη μέρα. Και όταν τα ξαναδιάβασα όλα μαζί μου άρεσαν τόσο πολύ που δεν ήθελα πια να τα χαντακώσω σε ένα σιτάρι και να μην τα δει ποτέ κανείς ξανά. Ήθελα να τα μοιραστώ και μάλιστα ήθελα να τα μοιραστώ με όσο πιο πολλούς, όσο πιο πολύ γίνεται. Και εκείνη τη στιγμή γεννήθηκε μέσα μου η ιδέα ενός βιβλίου. Επινόησα την ιστορία μιας σχέσης ανάμεσα σε έναν άντρα και μια γυναίκα και με την ιστορία αυτή έντυσα τα κεφάλαια που είχα γράψει μέχρι τότε. Και από εκεί και μετά συνέχισα. Τα κεφάλαια με τις σκέψεις και τα συναισθήματα έμειναν σε πρώτο πρόσωπο, ενώ τα κεφάλαια με την αφήγηση της σχέσης των 2 ηρώων πέρασαν σε τρίτο πρόσωπο. Το βιβλίο αναφέρεται στην ιστορία μιας σχέσης ανάμεσα σε έναν άντρα και μια γυναίκα. Είναι 2 πολύ απλοί, πολύ καθημερινοί άνθρωποι που ο καθένας από εμάς θα μπορούσε να ταυτιστεί μαζί τους ή να τους ταυτίσει με κάποιους από τους ανθρώπους στο περιβάλλον του. Είναι 2 απλοί άνθρωποι οι οποίοι συναντιούνται κάποια στιγμή της ζωής τους, όχι στην αρχή, όχι όταν είναι ακόμα πολύ νέοι και πολύ απόνετοι από τη ζωή, αλλά αργότερα, όταν κουβαλούν και οι 2 στην πλάτη τους βαριές αποσκευές, βαριά φορτία, έναν αποτυχημένο γάμο, ένα διαζύγιο, παιδιά και όλες αυτές τις γνώσεις, τις εμπειρίες και τα βιώματα που αποθυσαυρίζουμε όλοι μέσα μας. Μέσα στο βιβλίο αναπτύσσονται μόνο αυτοί οι 2 χαρακτήρες, ο άνδρας και η γυναίκα. Γίνονται μόνο κάποιες αναφορές σε άλλους ανθρώπους γύρω τους και αυτές μόνο όταν είναι απολύτως απαραίτητες για να δοθεί το πλαίσιο μέσα στο οποίο κινούνται οι 2 ήρωες. Αυτό ήταν κάτι που το έκανα πάρα πολύ συνειδητά, το να τους βάλω μόνους τους μέσα στον κόσμο που δημιούργησα για αυτούς. Το έκανα γιατί ήθελα να μπορώ να εστιάσω κατευθείαν επάνω τους, να μπορώ να ψάξω την ουσία τους και τη γυμνή τους αλήθεια, αφήνοντας απ' έξω όλα τα δευτερεύοντα, τα συμπληρωματικά στοιχεία, όλα αυτά τα στοιχεία που μπορεί να εμπλουτίζουν μια εικόνα, αλλά ωστόσο δεν είναι και απαραίτητα. Ήθελα να μπορώ να τους έχω, ήθελα οι ήρωες μου να ζουν σε έναν κόσμο απογυμνωμένο από δευτερεύοντα στοιχεία, τόσο ώστε να μπορώ να εστιάζω, να καταγράφω, να αναλύω όλα τα ουσιαστικά, όλα τα πρωτεύοντα στοιχεία και του καθενός χωριστά, αλλά και τις σχέσεις τους. Εξάλλου, οι 2 ήρωες του βιβλίου είναι για μένα κάτι σαν αρχετυπικά μοντέλα ενός άνδρα και μιας γυναίκας.
Και γι' αυτό το λόγο και δεν έχουν ονόματα μέσα στο βιβλίο. Είναι απλά εκείνος και εκείνη. Και για τον ίδιο λόγο δεν έχω δώσει και καθόλου πρακτικές πληροφορίες, ούτε για την εμφάνισή τους, ούτε για τις δουλειές τους, ούτε για τον τρόπο ζωής τους. Από την πρώτη στιγμή που ο άνδρας και η γυναίκα του βιβλίου συναντιούνται, κάτι τους τραβάει κοντά και κάτι τους κρατάει μακριά. Είναι οι πολλαπλοί εαυτοί τους. Γιατί πιστεύω ότι ο καθένας μας έχει μέσα του πολλούς εαυτούς, όχι ρόλους, εαυτούς. Από τη στιγμή λοιπόν που συναντιούνται ο ήρωας και η ηρωίδα του βιβλίου, οι πολλαπλοί εαυτοί τους ξεκινούν μέσα τους μια ανελαίητη μάχη για να αποδείξει ο καθένας τη δική του αλήθεια, για να βγει μπροστά και να επικρατήσει ο ένας έναντι των άλλων. Μέσα στην ηρωίδα παλεύει η μάνα, η γυναίκα που η ζωή της είναι γεμάτη υποχρεώσεις προς όλους και η γυναίκα που θέλει να τα αφήσει όλα πίσω της για να νιώσει επιτέλους ελεύθερη. Παλεύει η γυναίκα που έχει απογοητευτεί και έχει προδοθεί με τη γυναίκα που θέλει να αφαιθεί και να ερωτευτεί. Η αδιάλακτη με την διαλλακτική, η αυθόρμητη με την επιφυλακτική. Όλοι οι άπειροι αυτοί της ξεκινούν μέσα της έναν ανελαίητο ασίγαστο πόλεμο για το ποιος θα επικρατήσει. Και το ίδιο συμβαίνει και με τον ήρωα. Σε όλο το βιβλίο, σε ένα δεύτερο επίπεδο ανάγνωσης, αναρωτιέμαι αν υπάρχει μέσα μας μία κεντρική ουσία, εμείς στην πιο καθαρή μορφή μας, η οποία να συντονίζει όλους αυτούς τους άπειρους εαυτούς μας, ή αν όλοι αυτοί οι διαφορετικοί, οι αντιφατικοί εαυτοί μας είναι αυτόνομοι και η συμπεριφορά μας εξαρτάται κάθε φορά από το ποιος θα επικρατήσει κάθε φορά στη μάχη που γίνεται ανάμεσά μας. Θα έλεγα επίσης ότι στο κέντρο του βιβλίου, πέρα από την προφανή ερωτική ιστορία, βρίσκεται αυτή η μόνιμη πάλι, συνεχής αγωνία που βιώνουμε όλοι μας σε κάθε βήμα που θέλουμε να κάνουμε, για κάθε απόφαση που θέλουμε να πάρουμε. Και η οποία δεν τελειώνει εκεί. Ακόμα και όταν θα πάρουμε μια απόφαση, ακόμα και μετά από αυτό, συνεχώς σκεφτόμαστε αν πήραμε τη σωστή απόφαση, αν θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι άλλο, που θα μας οδηγούσε αυτή η άλλη προσέγγιση. Είναι ένας δρόμος χωρίς τέλος που τον βαδίζουμε όλοι μας. Η ηρωίδα μέσα στο βιβλίο λέει ότι έχει συνεχώς μια μόνιμη φασαρία μες στο μυαλό της και ούτε μια στιγμή ησυχίας. Και τη λαχταράει τόσο πολύ αυτή τη στιγμή της ησυχίας. Και κάποια στιγμή φωνάζει στους εαυτούς της «πάψτε επιτέλους». Και αυτή είναι μια αληθινή κραυγή αγωνίας που βγαίνει από μέσα της. Ο άνδρας και η γυναίκα του βιβλίου, βιώνοντας αυτήν την συνεχή πάλι και αυτή τη μόνιμη φασαρία μες στο μυαλό τους, τελικά προχωρούν, κάνουν μια σχέση και βιώνουν όλα τα αρνητικά και όλα τα θετικά που μπορεί να φέρει στη ζωή του κάθε ανθρώπου μια σχέση. Στη ζωή των ηρώων μου δεν συμβαίνουν συνταρακτικά εξωτερικά γεγονότα. Δεν πέφτουν αεροπλάνα, δεν βουλιάζουν πλοία, δεν γίνονται πολύ νεκρά τροχαία, δεν εμφανίζεται καν μια ανίατη ασθένεια, ούτε αποκαλύπτεται κανένα τραγικό μυστικό από το παρελθόν. Το συνταρακτικό είναι η ίδια τους η ζωή και ο τρόπος που αυτοί στέκονται απέναντί τους. Πιστεύω ότι οι ζωές όλων μας είναι συνταρακτικές. Κάθε μέρα συμβαίνουν μέσα μας άθλοι που μοιάζουν ακατόρθωτοι, νίκες που μας κάνουν περήφανους, ήττες που μας ταπεινώνουν, πληγές που δεν επουλώνονται ποτέ. Είναι η ιστορία, η προσωπική ιστορία του καθενός μας με γιώτα κεφαλαίου. Μια ιστορία που είναι γεμάτη από μάχες, αγώνες, διλήμματα, πετάγματα, γκρεμίσματα, συνθηκολογήσεις, ανταρσίες, προδοσίες. Είναι μια ιστορία που δεν γράφεται ποτέ από κανένα, δεν διαβάζεται από κανένα και τη γνωρίζουμε μόνο εμείς και ίσως και 2-3 άνθρωποι ακόμη που για κάποιους λόγους τους θεωρούμε δικούς μας ανθρώπους και τους αποκαλύπτουμε κομμάτια μόνο της πορείας μας. Η γραφή ενός μεγάλου μέρους του βιβλίου σε πρώτο πρόσωπο έχει κάνει πολλούς από τους αναγνώστες μέχρι τώρα να ταυτίσουν την ηρωίδα με μένα. Αυτή η ηρωίδα έχει ένα μεγάλο κομμάτι από μένα και πολλοί από τους τρόπους της είναι και δικοί μου τρόποι. Αλλά δεν είμαι εγώ. Εγώ, όπως και όλοι μας, είμαι τόσο περίπλοκη που θα ήταν ψέμα και ουτοπία να νομίζω ότι μπορώ να παρουσιάσω ολόκληρη την αλήθεια μου, ολόκληρη την ακέραιη την αλήθεια μου σε ένα κείμενο. Η ηρωίδα έχει πολλούς από τρόπους που έχω κι εγώ. Έχει ζήσει κάποια πράγματα που τα έχω ζήσει κι εγώ.
Σε κάποιες από τις καταστάσεις θα αντιδρούσα, που έχει ζήσει η ηρωίδα, θα αντιδρούσα και εγώ πιθανόν με τον τρόπο που αντιδρά εκείνη. Άλλωστε η βάση αυτού του βιβλίου ήταν μια συνεχής ανηλεής ενδοσκόπηση και μελέτη του εαυτού μου. Αλλά είναι όμως και πολλά τα κομμάτια που έχω πάρει, που έχω δανειστεί από τον κόσμο γύρω μου. Γιατί ζω μέσα σε ανθρώπους και μου αρέσει να ακούω τις ιστορίες τους. Τις μαζεύω και μετά τις μελετάω μία-μία εξαντλητικά μέσα μου, ψάχνοντας να βρω την αλήθεια τους, την αλήθεια και της μιας και της άλλης πλευράς. Αυτό είναι για μένα μία μόνιμη άσκηση αυτογνωσίας που την κάνω από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου. Προσπαθώντας να καταλάβω τους ανθρώπους γύρω μου, καταλαβαίνω καλύτερα και εμένα, τον εαυτό μου. Οπότε η ιστορία του βιβλίου είναι ένα τέριασμα από ιστορίες που είδα και άκουσα γύρω μου, περασμένες μέσα από το φίλτρο της δικής μου μόνιμης άσκησης αυτογνωσίας και της δικής μου μόνιμης αγωνίας για να καταλάβω τον κόσμο. Στο μεγαλύτερο κομμάτι του βιβλίου έχει μείνει η πρώτη γραφή, δηλαδή το κείμενο έτσι όπως το έγραψα την πρώτη φορά. Ελάχιστες είναι οι διορθώσεις που γίνανε. Περισσότερο φύγανε ολόκληρα κεφάλαια στο τέλος για να μπορέσει να πάρει το βιβλίο ένα λογικό μέγεθος. Κάποια κεφάλαια βέβαια προϋπήρχαν του βιβλίου. Το πρώτο κεφάλαιο, ο φανταστικός σύντροφός μου, είναι ένα κείμενο που γράφτηκε πριν από 20 περίπου χρόνια, όταν σπούδαζα ακόμη στην Αυστρία και όταν ήμουν ακόμη πολύ νέα και πολύ απόνετη από τη ζωή, όπως γράφει και μέσα στο βιβλίο, και νομίζω ότι και αυτό φαίνεται στο απόλυτο ύφος του κειμένου και στην ουτοπία που αναζητάει με πείσμα. Η Αγρύπνια επίσης είναι ένα κεφάλαιο, ένα κείμενο που γράφτηκε πριν από μερικά χρόνια σε μία από τις συνηθισμένες αγρύπνιες μου. Το Πένθος επίσης είναι ένα κεφάλαιο που γράφτηκε πριν από κάποια χρόνια. Μια νύχτα ξύπνησα απότομα από τον ύπνο μου, σαν να με σκούντιξε κάποιος βία. Πήρα ένα τετράδι και έγραψα με μιας το Πένθος, που είναι ένα από τα πολύ δικά μου κείμενα μέσα στο βιβλίο. Τώρα πια από το βιβλίο έχει εκδοθεί, μια ερώτηση που μου κάνουν συχνά στις συνεντεύξεις που δίνω για το βιβλίο είναι ποιο είναι το κεντρικό μήνυμα του βιβλίου. Απαντάω ότι δεν είναι απαραίτητο να υπάρχει ένα κεντρικό μήνυμα. Ο καθένας μπορεί να διαβάσει το βιβλίο με τον δικό του τρόπο και να το καταλάβει ανάλογα με το τι κουβαλάει μέσα του, με το τι θέλει να πιστέψει και τι θέλει να απορρίψει. Αν θέλετε, αν πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχει ένα κεντρικό μήνυμα, νομίζω ότι το βιβλίο επιμένει στη διαρκή εγρήγορση και στην αυτογνωσία του ανθρώπου, του κάθε ανθρώπου. Στο ότι πρέπει κάθε στιγμή να ξέρουμε ποιοι είμαστε και γιατί είμαστε αυτό που είμαστε και να αποδεχόμαστε τον εαυτό μας, τους εαυτούς μας, να μην μας αρνούμαστε, να μην αρνούμαστε τις ανάγκες μας, τις αδοχές μας, τις αλήθειες μας, αλλά επίσης να αποδεχόμαστε και τις αλήθειες των άλλων. Γιατί δεν μπορούμε να αποκοπούμε ούτε από τον κόσμο γύρω μας, αλλά ούτε από τον κόσμο μέσα μας. Και αυτός ο κόσμος μέσα μας είναι αυτός που μέσα από μερικές φορές πολύ επώδυνες διαδρομές, είναι η αλήθεια, μας δείχνει τελικά το δρόμο που πρέπει να πάρουμε. Αλλά και πάλι το πώς θα περπατήσουμε πάνω σε αυτό το δρόμο είναι ένα καθαρά δικό μας θέμα, είναι μια προσωπική μας επιλογή. Ένας φίλος από τους πρώτους που διάβασε το βιβλίο με ρώτησε πώς είναι δυνατόν να έχω γράψει ένα κείμενο 400 σελίδων για μια ερωτική ιστορία και να μην έχω μέσα ούτε μια πιπεράτη περιγραφή και ούτε μια βομολογία. Του απάντησα πως το πιπεράτο είναι ιδιωτικό, ενώ το βιβλίο είναι δημόσιο και ότι ο έρωτας, για μένα τουλάχιστον, είναι ένα αίσθημα ζωοποιό, σωτήριο, λυτρωτικό και έχει τόση ομορφιά που δεν χρειάζεται καμία άσχημη κουβέντα για να τον περιγράψεις. Η συγγραφή του βιβλίου δεν κράτησε πάνω από 2 μήνες. Έγινε πολύ εύκολα, πολύ ορμητικά, πολύ δημιουργικά. Ήταν για μένα μια διαδικασία ψυχοθεραπευτική, λυτρωτική, που από τη στιγμή που ξεκίνησε απέκτησε μια συγκράτητη ορμή που δεν σταματούσε μπροστά σε τίποτα. Και όταν τελείωσα πια, όταν σταμάτησα να το γράφω, ένιωθα καλά, ένιωθα ανάλαφρη, ανακουφισμένη, χορτάτη. Δεν μπορούσα να φανταστώ ότι η συνέχεια του θα ήταν μια διαδικασία ακόμα πιο γοητευτική και ακόμα πιο λυτρωτική και μιλάω για τη διαδικασία, για το μοίρασμα με τους αναγνώστες μου αυτών που έχω γράψει. Πιστεύω ότι οι περισσότεροι από εμάς δεν είμαστε συμφιλειωμένοι με τον εαυτό μας. Οι περισσότεροι από εμάς θεωρούμε ότι οι αντιδράσεις μας σε ό,τι μας συμβαίνει είναι υπερβολικές, παράλογες, παθολογικές
και έτσι ζούμε μέσα σε μια συνεχή εσωτερική απαξίωση. Ευχόμουν λοιπόν όταν έγραφα αυτό το βιβλίο, ο αναγνώστης, να μπορέσει να αναγνωρίσει μέσα στο βιβλίο κομμάτια από τον εαυτό του και να καταλάβει ότι δεν είναι μόνος του στον κόσμο. Να καταλάβει ότι δεν είναι ο μόνος που βιώνει τέτοιες καταστάσεις ή που έχει τέτοιες αντιδράσεις και αυτό να του δώσει μια αίσθηση παρηγοριάς, ανακούφισης και συντροφικότητας. Τώρα που έχουν περάσει σχεδόν 4 μήνες από την πρώτη κυκλοφορία του βιβλίου, που το έχει διαβάσει πολλοί κόσμος, που πολλοί μου στέλνουν, μου λένε κριτικές και σχόλια, νομίζω ότι μπορώ να πω ότι αυτόν τον στόχο μου τον έχω κατακτήσει. Γιατί είναι πάρα πολλοί αυτοί που έρχονται και μου λένε ότι διαβάζουν το βιβλίο και νιώθουν μια μεγάλη ανακούφιση, γιατί βρίσκουν εκεί μέσα καταγεγραμμένο επιτέλους όλα αυτά που και οι ίδιοι θέλουν εδώ και πολύ καιρό να πούν και για διάφορους λόγους δεν μπορούν να τα εκφράσουν. Ή ότι ταυτίζονται με τον ήρωα και τον εαυτό τους να κάνει και να λέει όλα αυτά που καταπιέζουν τόσο καιρό μέσα τους και τους πνίγουν και δεν μπορούν να τα βγάλουν έξω. Και θέλω να πω με ανοιχτή ψυχή ότι για μένα αυτό το μοίρασμα, η επικοινωνία και η ανακούφιση των αναγνωστών μου είναι η δική μου λύτρωση. Το βιβλίο μου το αφιερώνω στους συνοδοιπόρους μου όλους. Σε όλους τους ανθρώπους που κάποια στιγμή της ζωής μου στάθηκαν πλάι μου και περπάτησαν μαζί μου. Θεωρώ ότι όλοι όσοι ακούτε αυτή την παρουσίαση αυτή τη στιγμή και όλοι όσοι διαβάσατε ή θα διαβάσετε το βιβλίο μου, είστε συνοδοιπόροι μου. Όλοι.